Αγαπητοί γονείς, καθηγητές και συμμαθητές μας, ετοιμάσαμε αυτό το debate για να σας παρουσιάσουμε με την επιχειρηματολογία μας την καθοριστική δύναμη των παραθυμητών σε ένα περιστατικό πολύ. Σύμφωνα με τις στατιστικές, το bullying ενάντια στα αγόρια είναι πιο συχνό από ό,τι στα κορίτσια. Περίπου 10% των παιδιών δεν παρακολουθούν συστηματικά το σχολείο εξαιτίας του bullying. Πάνω από το 40% των μαθητών θεωρούν πως οι δάσκαλοι τους δεν αντιλαμβάνονται πως συμβαίνει bullying. Σχεδόν το 1/3 των μαθητών γυμνασίου έχουν αναφέρει πως υπήρξαν θύματα σεξουαλικού κλεβασμού, αρνητικών χειρονομιών και ρατσιστικών σχολείων. Τα περισσότερα παιδιά που καλούν γραμμή βοήθεια σχετικά με το bullying είναι 12 ετών. Σχεδόν το 60% των αγοριών που έχουν χαρακτηριστεί ως bullies όταν ήταν νεότεροι, καταδικάστηκαν για τουλάχιστον ένα έγκλημα μέχρι την ηλικία των 20. Μετά το περιστατικό των τελευταίων ημερών, αισθανόμαστε ακόμη μεγαλύτερη υποχρέωση να μην επιτρέψουμε το πρόγραμμα να χαθεί από την ψυχή κανενός και να αποδεχόμαστε και να σεβόμαστε οποιαδήποτε μορφή διαφορετικότητα. Θα παρακολουθήσετε 3 ομάδες να εκθέτουν τις απόψεις τους για το ποια θεωρούν ορθότερη στάση των παρατηρητών. Δείξτε με το χειροκρότημά σας με ποια συμφωνείτε. Η πρώτη ομάδα ισχυρίζεται πως η αποσιώπηση είναι η καλύτερη λύση. Ας ακούσουμε την επιχειρηματολογία του. Καθημερινά βλέπουμε πολλά περιστατικά bullying και πιστεύουμε πως η καλύτερη λύση είναι η σιωπή. Αν αποσιωπήσουμε το γεγονός, θα έχουμε την ησυχία μας για να αφήνουμε πλεξίματα και καβάδες. Επιπλέον, μπορεί η ανάμειξή μας να αποτελέσει συναχοποίηση και έτσι να βρούμε αφελά μας στα πελά μας. Θέλω να έρθει στη συμπάθεια των σημαντικών και όχι να με αποκαλεί βαθμίους. Συνήθως, όσοι εμπλέκονται, δέχονται απειλές από τους θύτες, με αποτέλεσμα να γίνονται και οι ίδιοι θύματα. Ποιος να σας ασφαλίσει πως αν μιλήσουν θα προστατευτώ. Η δεύτερη ομάδα τάσσεται υπέρ της άμεσης στήριξης του θύματος. Ας ακούσουμε τι έχουν να μας πούν. Για μας, το να στηρίξουμε το θύμα είναι πολύ σημαντικό. Αν δεν σταθούμε δίπλα του, το πρόβλημα θα μεγεθύνεται και πλέον η ζωή θα πάψει να έχει νόημα. Πολλές φορές οι φοιτητές απομονώνονται, ούτε να επαναλάβουν τις ακολουθητικές πράξεις τους, αν δουν ως μαθητές τους παίρνουν το μέρος του θύματος. Έτσι, αποτρέπεται η επανάληψη των πράξεων. Αν το θύμα δεν δείχνει άμεση βοήθεια ή στήριξη, συνέπειες είναι από μόνο του σε στέφημα με την κατάσταση αλλαγής του ολικού περιβάλλοντος. Τέλος, μα εξίσου σημαντικό, το να μάθουμε να ευχαριστιζόμαστε στη ζωή μας το σωστό και το δίκαιο θα μας κάνει καλύτερους και υπεύθυνους πολίτες στο μέλλον. Η τρίτη ομάδα θεωρεί πως η καλύτερη αντιμετώπιση είναι η ενημέρωση ενηλίκων και υπευθύνων. Ας ακούσουμε την άποψή τους. Ενημερώνοντας έναν ενήλικα, προστατεύουμε καλύτερα το θύμα. Γιατί έτσι μπορούν να ληφθούν πιο δραστικά μέτρα και ταυτόχρονα να προστατευτούν και τα υπόλοιπα παιδιά. Ο φοιτητής θα επιτύχει την πορεία για την απόρριψη και θα διακόψει από αυτές τις απειλές προς το θύμα. Ένας υπεύθυνος ή ενήλικας μπορεί πιο εύκολα να υποστηρίξει τόσο το θύμα, όσο και το δίδυμο πως ουσιαστικά είναι και αυτός ενεργό θύμα. Η άμεση επέμβαση ενήλικα μπορεί να προστατεύσει ένα θήτη από το να εξελιχθεί μελλοντικά σε άτομο με πραγματική συμπεριφορά στον τρόπο. Ευχαριστούμε και τις 3 ομάδες για την έκθεση των απόψεών τους. Μετά την επιχειρηματολογία τους, θα θέλω να επιλέξετε εσείς αυτή που σας έπεισε περισσότερο όσον αφορά τη στάση των παρατηρητών. Η πρώτη ομάδα ισχυρίστηκε πως η αποσιώπηση είναι η καλύτερη λύση. Εσείς συμφωνείτε? Η δεύτερη ομάδα πιστεύει πως είναι καλύτερη η άμεση στήριξη του θύματος. Συμφωνείτε? Η τρίτη ομάδα θεωρεί πως η καλύτερη αντιμετώπιση είναι η ενημέρωση ενηλίκων και υπευθύνων. Αν συμφωνείτε, όλοι καταλάβουν από το χειροκρότημά σας ότι η αδιαφορία δεν χωράει για συμφωνισμό και είναι σημαντικό να έχουμε ενεργό ρόλο και κυρίως να υπερασπιζόμαστε το θύμα.
είτε άμεσα είτε ακόμα πιο αποτελεσματικά με την ενημέρωση, εγκλήτων και ευθύνων.